Hello strangers και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεό μου. Μετά από ένας θεός ξέρει πόσο καιρό, αποφάσισα να ξαναεπιστρέψω γιατί μου ήρθε όρεξη και έμπνευση. Και εντάξει, σας είχα ενημερώσει, βρε παιδί μου, το ότι δεν θα ανεβάζω τακτικά και αυτά. Πέρα το ότι δεν μπορώ, κάτσε να πάρω τη γυαλιά μου και τα τσιγάρα από εδώ να μην φαίνονται. Οπότε επέστρεψα με μια ωραία υπόθεση, δηλαδή μόλις τη διάβασα, είπα αυτό θέλω να το κάνω βίντεο. Έτσι είναι ενδιαφέρουσα σαν υπόθεση. Συγγνώμη αν φαίνομαι λίγο περίεργος και αυτά, έχω καιρό να το ζήσω και να το ξανακάνω όλο αυτό. Οπότε ναι, σήμερα όπως με βλέπετε είμαι πολύ οργανωμένος. Έχω στηρίξει το μικρόφωνο μου πάνω σε ένα βαζάκι γυάλινο, υπέροχο, τι να κάνουμε low budget παραγωγή. Έχω και τις σημειώσεις εδώ πέρα το σκονάκι μου για να ξέρω τι θα σας λέω και πότε. Και αυτό πάμε να... Εμείς εδώ είμαστε χαλαροί. Καπνίζουμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Κάνουμε ένα 20. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη σημερινή μας υπόθεση και ελπίζω λοιπόν να σας αρέσει. Ο άνθρωπος που θα μας απασχολήσει για σήμερα είναι ο Δημήτρης Βακρινός, ο οποίος γεννήθηκε το 1963 στο χωριό Πυρή, Γουρτενίας. Η οικογένεια αποτελείται από 6 μέλη, η μαμά, ο μπαμπάς και τα 3 του αδέλφια. Αυτός είναι ο δεύτερος κατά σειρά. Γενικά, όσο αφορά το προφίλ της οικογένειας, προέρχεται από μια αρκετά φτωχή οικογένεια, όπου δύσκολα τα έβγαζε πέρα, και με έναν πατέρα ο οποίος ήταν αλκοολικός, βίαιος αρκετές φορές, δηλαδή μιλάμε για περιπτώσεις που γίνουν στο σπίτι και κακοποιούσε την οικογένειά του, τη σύζυγό του, τα παιδιά του, τους πάντες. Ακόμη και οι κάτοικοι του χωριού του είχαν δώσει το παρατσούκλι βρούβα, σε πολλά εισαγωγικά, επειδή έπινε πολύ. Ο Δημήτρης γενικά σαν παιδί ήταν ένας αντικοινωνικός χαρακτήρας και ένας μαθητής όχι πολύ υψηλών επιδόσεων. Τελείωσε το δημοτικό και αυτό πάλι με δυσκολία. Οπότε όταν τελείωσε το δημοτικό αποφάσισε να ασχοληθεί ως βοσκός, βοηθώντας έτσι τα ζώα που είχαν στην οικογένεια και όλα αυτά. Και το 1975, αν δεν κάνω λάθος, στα 13 του χρόνια, αποφάσισε να φύγει και να πάει στην Αθήνα. Θα ήταν, ας πούμε, μπορεί να πει κανείς, ένα νέο ξεκίνημα για τη ζωή του, να ξεφύγει ουσιαστικά από όλη αυτή τη βάρβαρη καθημερινότητα που ζούσε, από την κακοποιητική συμπεριφορά του πατέρα στο σπίτι, από τη λογοκρισία των ανθρώπων εκεί και γενικά από όλα αυτά. Αποφάσισε λοιπόν να κατεβεί στην Αθήνα και να κάνει το νέο του ξεκίνημα. Οπότε λοιπόν πήρε όλα του τα πράγματα, τα έβαλε σε μια βαλιτσούλα, μαζί με όνειρα και ελπίδες για ένα καλύτερο αύριο και ένα καλύτερο μέλλον, που άμα ερχότανε δεν θα γινότανε βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι και φαντάζομαι και σε πολλά άλλα, τέλος πάντων, και πήγε στην Αθήνα. Οπότε λοιπόν όταν έφτασε στην Αθήνα ξεκίνησε να δουλεύει σε μια ταβέρνα ονόματι Χασιά. Εδώ τώρα είναι λίγο που προβληματίζομαι, οπότε αν ξέρετε κάτι παραπάνω μπορείτε να με βοηθήσετε, γιατί ας πούμε αλλού διάβασα ότι αυτή την ταβέρνα την είχαν συγγενείς από τη μεριά της μητέρας του Δημήτρη, οπότε κάπως έτσι μπήκε, ή ήταν οικογενειακοί φίλοι, κάτι, μια οικογένεια γνωστών τέλος πάντων που τον πήραν και τον φρόντισαν, ξέρω εγώ, για τα πρώτα του βήματα. Κάτι τέτοιο. Αν ξέρετε, λίγο εγώ μπερδεύτηκα και δεν έβγαλα πολύ άκρη, γι' αυτό τα λέω με επιφύλαξη και σας λέω και τις δύο εκδοχές. Σε περίπτωση που δεν ισχύει η μία, να έχω τουλάχιστον την άλλη. Αν δεν ισχύει τίποτα από τα δύο, εννοείται μπορείτε να το γράψετε από κάτω. Σας ευχαριστώ πολύ ότι μπορώ να κάνω, μην με κρίνετε. Δεν είμαι δημοσιογράφος, είμαι ένα μικρό απλό ταπεινό καναλάκι. Τέλος πάντων, μην βγαίνω από το θέμα, να συνεχίσουμε. Και στη συνέχεια στη ζωή του βρέθηκε μια κοινωνικής λειτουργός, η οποία του βοήθησε να μπει σε ένα ίδρυμα στην Ελευσίνα. Εκεί έμεινε για 2 χρόνια και στο διάστημα που έμενε εκεί, μαθήτευσε ως ηλεκτροσυγκολλητής ή οξυγονοκολλητής. Χριστέ μου, τι δύσκολες λέξεις. Ένα από τα δύο πάλι είναι, πάλι προβληματίστηκα. Αλλού λένε ηλεκτροσυγκολλητής, πώς λέγεται, ή οξυγονοκολλητής. Κατάλαβες, οτορινοαλλεργική παράνοια, δεν θα μπούμε ποτέ σε mood. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε να δουλεύει και στα ναυπηγεία. Ωστόσο η δουλειά συγκεκριμένη ήταν σκληρή και απαιτητική για τον ίδιο και όπως είχε αναφερθεί, ο Δημήτρης ήταν ένας μικροκαμωμένος άντρας που με τα βίας έφτανε, ας πούμε, το 1,65, για να σας δώσω να καταλάβετε. Αργότερα λοιπόν πήρε επίσημα την ειδικότητα και εργάστηκε μέχρι και το 1992. Παράλληλα όμως σε αυτό το χρονικό διάστημα, το 1990 γνώρισε την Λίτσα Γερασιμιού. Παντρευτήκαμε, μείνανε μαζί, όμως ο γάμος τους κράτησε μόνο για 14 μήνες. Ο λόγος που η σχέση τους κράτησε μόνο τόσο μικρό χρονικό διάστημα, παρότι παντρεμένο ζευγάρι, είχε να κάνει πιο πολύ με την δουλειά του Δημήτρη, που οι ρυθμοί ήταν αρκετά εξαντλητικοί και όλο αυτό άρχισε να επηρεάζει και αρνητικά τη συμπεριφορά του. Οπότε, όταν αποφάσισε να εγκαταλείψει τα ναυπηγεία, έστρεψε το ενδιαφέρον του στο να γίνει ταξιτζής, κάτι που φούντωσε ακόμη περισσότερο τις τριβές με την Ευαγγελία, και κάπως έτσι οδηγήθηκε το ζευγάρι στο χωρισμό. Που στην πραγματικότητα δηλαδή η Ευαγγελία τον έδιωξε από το σπίτι, και πέρα από όλα αυτά που είχαν να κάνουν με το κομμάτι της δουλειάς και αυτά,
η επικοινωνία τους είχε χαθεί πλήρως, ο Δημήτρης είχε ξεκινήσει να κάνει παρέες με ανθρώπους τους οποίους η Ευαγγελία μπορείς να πεις ότι δεν τις ενέκρινε, που ταυτόχρονα και για εκείνη ήταν άγνωστα πρόσωπα. Οπότε ο Δημήτρης μετά από όλα αυτά πάρα πολύ πληγωμένος, πάρα πολύ στεναχωρημένος, απογοητευμένος, έχοντας νιώσει απόρριψη, το καλύτερο που σκέφτηκε να κάνει, και φτάνουμε στην πρώτη του εγκληματική ενέργεια, ήταν να πάει στο εξοχικό του πεθερού του και να του κάψει το σπίτι. Σου λέει, έτσι είσαι, με χώρισες? Πάρτο. Οπότε μετά και του Δημήτρη, αφού ξεκαθάρισε τους λογαριασμούς, ήταν ξεκάθαρο το τοπίο για αυτόν. Σου λέει, εδώ είμαι, ταξιτζής. Μια χαρά, θα ζήσω τη ζωούλα μου, δεν πειράζει μόνος μου, θα τα βγάλω πέρα, θα βγάλω άκρη, και αφοσιώθηκε εκεί. Βέβαια αυτό το έκανε και παλιότερα πιο σποραδικά, βρε παιδί μου, αλλά τώρα είναι η βασική του δουλειά και προτεραιότητα. Στο μεσοδιάστημα αυτό παντρεύτηκε άλλη μία φορά την Κυριακή Χατζηδονάκη, όπως λέει εδώ το σκονάκι μου. Κριτικιά? Ρε Κρήτη. Αυτά όσον αφορά την ζωή του, για το πώς κυλούσε πριν γίνουν οι δολοφονίες και αυτά. Πάμε τώρα να δούμε τι χουρμάς ήταν πίσω από τις κάμερες. Το καλοκαίρι του 1987 ο Δημήτρης έκανε παρέα με τον Παναγιώτη Γαγλία. Που μπορεί να πει κανείς ότι δεν ήταν και από τους καλύτερους ανθρώπους για παρέα, αφού ήταν ένας άνθρωπος του υπόκοσμου επίσης. Τι επίσης? Κατάλαβες. Μπαινέβγαινε συνέχεια στις φυλακές, οι λόγοι κατά βάση ήταν για διαρρήξεις σε σπίτια και γενικότερα διαρρήξεις. Και οι δυο τους κάθε φορά που βρισκόντουσαν πίνανε μέχρι τελικής πτώσης, οπότε φανταζόμαστε όλοι πώς μπορεί να καταλήγει όλο αυτό κάνοντας παρέα με έναν άνθρωπο που μπαινοβγαίνει στη φυλακή, να πίνουν και οι δύο, και έναν άλλον ο οποίος απλά επειδή τον χώρισε η γυναίκα του πήγε και έκαψε το σπίτι του πεθερούτη. Φαντάζομαι οι καυγάδες θα ήταν υψηλοί και έτσι ήταν. Γιατί κατά τα άλλα, σαν φίλοι δεν είχαν κανένα κοινό. Το μόνο κοινό που τους ένωνε μεταξύ τους ήταν το αλκοόλ. Και ταυτόχρονα κιόλας ο Παναγιώτης δεν συμπεριφερόταν και με τον καλύτερο τρόπο στο Δημήτρη. Του συμπεριφερόταν πολύ άσχημα. Τώρα αυτό το πολύ άσχημα θα μπορούσε να προσδιοριστεί με πάρα πολλούς τρόπους. Από το να τον βρίζει, να τον υποτιμά. Δεν ξέρω αν ψιλοπαλεύανε κιόλας μεταξύ τους. Και ενώ όλα κυλούσαν κατά αυτόν τον τρόπο, η κατάσταση ξέφυγε όταν ο Δημήτρης ζήτησε το αυτοκίνητο του Παναγιώτη για μια σύντομη δουλειά που το ήθελε. Τύπου μισή ώρα. Ο άλλος του είπε ότι εννοείται βέβαια να στο δώσω και αυτά. Τέλος πάντων του το έδωσε. Ο Δημήτρης άργησε να το επιστρέψει. Οπότε ο Παναγιώτης λίγο κάπως του λέει: είπαμε μισή ώρα και εσύ μου το φέρεις μετά από 3 ώρες. Τώρα θα δεις. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε ένας πολύ άγριος καυγάς ανάμεσά τους. Κάτσε να ανάψω τσιγάρο. Και αφού λοιπόν ξεκίνησαν να πλακώνονται πολύ άσχημα μεταξύ τους, δηλαδή έπεσε πολύ ξύλο, να το πούμε έτσι, ομά, βρισιές, απειλές από τον Παναγιώτη ως προς τον Δημήτρη. Πολύ έτσι έντονη κατάσταση. Τέλος πάντων, τελείωσε και αυτό. Και αφού κουράστηκαν να πλακώνονται, γυρνάει ο Παναγιώτης και λέει στο Δημήτρη: κοίταξε να δεις, πάω να κοιμηθώ. Πες ξεράσου κι εσύ, μη σηκωθώ, λέει, και σε σακατέψω. Τι το ήθελε και το είπε. Έλα μου όμως που ο Δημήτρης το πήρε έτσι λίγο πιο πατριωτικά, να το πω, πιο προσωπικά. Προσωπικά θα το έπαιρνε. Πώς θα το έπαιρνε, αφού γι' αυτό να πήγαινε. Κατάλαβες πώς θέλω να το πω, βρε παιδί μου. Οπότε το πήρε σαν απειλή που λογικό ταυτόχρονα, αλλά τέλος πάντων. Οπότε ο Δημήτρης, όσο κοιμόταν ο Παναγιώτης, πήρε ένα λωστό και του σακάτεψε το κεφάλι. Οριακά μπορεί και να το πολτοποίησε. Έπειτα πήρε το πτώμα του, το έβαλε στο πορτμπαγκάζ και από την Πετρούπολη το μετέφερε σε άλλη περιοχή στο Άγρος, αν το λέω σωστά, το οποίο το εγκατέλειψε εκεί και spoiler, μια εβδομάδα μετά το βρήκε ένας βοσκός που ήταν εκεί. Κλείνει παρένθεση, τέλος πάντων, και έπειτα γύρισε στο σπίτι του στην Αθήνα και συνέχισε τη ζωή του κανονικά, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Και αφού λοιπόν συνέχισε κανονικά τη ζωή του, δεν έπαυσε να είναι και ένας ταξιτζής, όπως είχε επιλέξει ο ίδιος φυσικά. Οπότε λοιπόν τις πρώτες πρωινές ώρες στις 30 Νοεμβρίου του 1993, ο Δημήτρης οδηγούσε, βρισκόταν στο αμάξι και αφηρημένος βλέπει μια κοπέλα να του κάνει νόημα για να σταματήσει. Στο όχημα επιβιβάστηκε η 28χρονη Αναστασία Σιμιτζή. Σιμιτζή, συγγνώμη. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής από την Αγία Βαρβάρα προς το Πασαλιμάνι, αν το λέω σωστά το λέω, οι δύο τους άρχισαν να συζητούν για διάφορα θέματα, κυρίως για τα προσωπικά τους. Και να έχει χτιστεί έτσι μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα, τουλάχιστον έτσι ένιωθε ο Δημήτρης. Οπότε πήρε το θάρρος και της λέει: να σου πω, πες να σταματήσουμε να πάμε να πιούμε ένα ποτάκι λίγο να χαλαρώσουμε. Και είναι αυτή σε φάση, ναι. Οπότε και εκείνη δέχτηκε, φτάσανε, πήγανε, ήπιαν το ποτάκι τους, περάσανε καλά, τα είπανε και όλα αυτά. Ο Δημήτρης όμως, αφού πήρε και το θάρρος, σου λέει, αφού δέχτηκε να βγούμε, ότι της κάνω και άλλη μία πρόταση έτσι, να μην τη χρέωσω διπλή ταρήφα.
Της λέει, τι θα έλεγες να περάσουμε μαζί μια νύχτα στο ξενοδοχείο. Η κοπέλα εντάξει αντέδρασε και ήταν σε φάση όχι. Και σύμφωνα με τους ισχυρισμούς του Δημήτρη, η Αναστασία λέει τον χλέβασε για το ύψος του, αποκαλώντας τον κοντό. Και έτσι η Αναστασία απέτησε από τον Δημήτρη να την επιστρέψει και να την πάει στον προορισμό της δηλαδή. Εκείνος εννοείται πάρα πολύ έξαλλος, το είχε πάρει πάρα πολύ προσωπικά, δεν της είχε δείξει κάτι, δεν έδωσε κάποιο δείγμα, ήταν σε φάση εντάξει, οκ, μπες στα μάξι, θα σε πάω, μην ανησυχείς. Έλα μου όμως που από μέσα του έβρεζε και έχουμε δει πως έχει αντιδράσει αυτός ο άνθρωπος όταν βράζει εσωτερικά και δεν τα δείχνει. Εννοείται ότι την έβαλε στο μάξι, δήθεν για να την πάει στο σπίτι. Στη διαδρομή προς τη Μάντρα σταματάει σε ένα βενζινάδικο για να πάρει ένα μπιτόνι βενζίνη και λίγο αργότερα την κατέβασε σε μια ερημική περιοχή. Την έδιρε, την ξυλοκόπησε, τη χτύπησε και ύστερα την περιέλωσε με βενζίνη και την έκαψε ζωντανή. Και οπότε βλέπουμε για ακόμη μια φορά ότι ο Δημήτρης γενικότερα δεν μπορεί να δεχτεί την απόρριψη, δεν μπορεί να δεχτεί οποιονδήποτε σχολιασμό προς το πρόσωπό του. Ναι, οπότε πάμε να συνεχίσουμε λίγο κανονικά την ιστορία μας. Ξαναμεταφερόμαστε λοιπόν στο 1993, όπου πετυχαίνουμε τον Δημήτρη ουσιαστικά μέσα στο ταξί του, σε μια πιάτσα στην Ελευσίνα, περιμένοντας εκεί έτσι κανένα 20 λεπτό, βρε παιδί μου, να έρθει κάποιος πελάτης για να κάνει τη δουλειά του. Σε εκείνο το σημείο λοιπόν έρχεται ένα άλλο ταξί, στο οποίο μέσα ήταν ο Θεόδωρος Ανδρεάδης, ο οποίος ουσιαστικά παραβιάζει την σειρά προτεραιότητας, να το πω, και μπαίνει μπροστά από τον Δημήτρη, με αποτέλεσμα ένας άνθρωπος μετά να μπει στο ταξί του κύριου Θεόδωρου. Ο Δημήτρης ενοχλήθηκε, του τύπου τι κάνεις εκεί, μου κλέβεις τη σειρά, εγώ ήμουν εδώ, εσύ θα έπρεπε να ήσουν από πίσω. Και η απάντηση του κυρίου Θόδωρου ήταν εσύ είσαι ταξιτζής της Αθήνας, να πας από εκεί. Και ο Δημήτρης ήθελε να καταγγείλει αυτό το περιστατικό, βρε παιδί μου, οπότε είχε κρατήσει τους αριθμούς της πινακίδας του κυρίου Θόδωρου. Συγγνώμη που το λέω κύριο Θόδωρο, απλά το Θόδωρος, έτσι όταν το ακούμε, βγαίνει πολύ σαν κύριος Θόδωρος. Δηλαδή φαντάζομαι έναν μεγάλο κύριο σε ηλικία, εντάξει πάρα πολύ, αλλά κατάλαβες. Μετά γκρίζο πάντα τα μαλάκια, λίγο καραφλούλια, έτσι, λίγο γεματούλη, κατάλαβες. Οπότε εγώ θα το λέω κύριο Θόδωρο. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, όταν ο κύριος Θόδωρος πήρε πρέφατο ότι ο Δημήτρης έγραφε τις πινακίδες, βγαίνει από το ταξί και τον έβριζε πολύ άσχημα, κάνοντας κίνηση να πάει να το χτυπήσει, αλλά εκείνη τη στιγμή, επειδή ήταν και άλλοι συνάδελφοι μπροστά, το κόψαν όλο αυτό, οπότε δεν πήρε πολύ μεγάλη έκταση. Αλλά ο κύριος Θόδωρος δεν ήξερε που τα έκανε αυτά και ο φίλος μας ο Δημήτρης είναι και εκδικητικός, οπότε όπως καταλαβαίνεις τι του έμελε να κάνει, έτσι, να το σκοτώσει. Οπότε λοιπόν ένα χρόνο αργότερα, το 1994, στις 9 Ιανουαρίου, ο Δημήτρης μπαίνει ως πελάτης στο ταξί του 35χρονου Θόδωρου. Είναι 35 και εγώ το λέω Κυρθόδωρο, δηλαδή τώρα εγώ τι να πω, τόσο ενημερωμένος είμαι για την ιστορία. Τέλος πάντων, εγώ θα το λέω Κυρθόδωρο, εντάξει, 35, δεν πειράζει. Όχι, την ξέρω την ιστορία, δεν τη διαβάζω τώρα πρώτη φορά. Απλά εμένα στο κεφάλι μου ταιριάζει Κυρθόδωρος, όχι Θόδωρος. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, ο Θόδωρος, ο 35άρης, δέχεται τον Δημήτρη στο ταξί. Προφανώς τον είχε ξεχάσει μετά από τόσο καιρό. Σιγά σου λέει. Ένας απλός πελάτης, προφανώς. Δεν θυμότανε ότι ήταν ο άνθρωπος με τον οποίο είχαν μαλώσει ένα χρόνο πριν για την πιάτσα. Και έτσι λοιπόν ο Δημήτρης ζήτησε από τον Θόδωρο να τον μεταφέρει στην Κόρινθο. Φτάνοντας κοντά στον ισθμό, το είπε να κάνει στην άκρη του δρόμου έτσι ώστε να κάνει την ανάγκη του. Σταματάει λοιπόν ο Θόδωρος, κατεβαίνει ο φίλος μου ο Δημήτρης, κάνει την ανάγκη του, τελειώνει και αργότερα του λέει: να σου πω, δεν μου δίνεις και λίγο νερό να πλύνω και τα χέρια μου για να τα λερώσω ξανά σε λίγο. Και έτσι ο Θόδωρος ή ο Κυρθόδωρος βγαίνει από το αμάξι και πάει στο πορτμπαγκάζ για να φέρει λίγο νερό για να δώσει του Δημήτρη να πλύνει τα χέρια του. Και όσο ψάχνει για το νερό, ο Δημήτρης βγάζει ένα 45 πιστόλι και τον εκτελεί εν ψυχρό. Τον είχε πυροβολήσει 5 φορές εξ επαφής. Και γενικά τόσες φορές πυροβολισμού και από τόσο κοντά, θέλω να πω ήδη από την πρώτη, άντε δεύτερη θα είχε πεθάνει, οπότε καταλαβαίνουμε κιόλας το πόσο μίσος υπάρχει από τη μεριά του Δημήτρη που το έκανε αυτό. Οπότε καταλαβαίνετε. Παράτησε το πτώμα του Θόδωρου σε εκείνο το σημείο, πήρε το αμάξι και το οδήγησε ο ίδιος πίσω στην Ελευσίνα και φτάνοντας σε μια ερημική περιοχή κάπου εκεί,
Μαντέψτε τι κάνει. Καίει το αμάξι. Γενικά αυτός ο άνθρωπος, από ό,τι κατάλαβα, έχει ένα χαρακτηριστικό, λατρεύει πάρα πολύ τη φωτιά. Οπότε ναι. Παρ' όλα αυτά έχει και το θράσος μέσα σε όλα αυτά να σκάσει μύτη και στην κηδεία του Κυρθόδωρου. Καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει πολύ καλά. Τώρα αυτό είναι και ο ορισμός ταυτόχρονα που λέμε το ότι ο εγκληματίας γυρνά πάντα στον τόπο του εγκλήματος. Κάπως έτσι, βλέπει πάντα μετά το θύμα του, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Οπότε ο Δημήτρης το επιβεβαιώνει σε μένα αυτό. Και ναι, κάπου εδώ βλέπουμε ότι το θράσος του δεν έχει όρια. Περνάει λοιπόν ξανά ο καιρός και ο Δημήτρης ανενόχλητος εννοείται συνεχίζει τη ζωή του και στις 21 Δεκεμβρίου του 1995 σκοτώνει εν ψυχρό για ακόμη μια φορά 2 αδέλφια, τον Κώστα και τον Αντώνη Σπυρόπουλο. Και θα σας πω αμέσως πώς φτάσαμε σε αυτό εδώ το σημείο. Ο Δημήτρης τους είχε πουλήσει ένα αυτοκίνητο για 600.000 δραχμές, τώρα σε ευρώ δεν έχω ιδέα, έναντι των 700 τέλος πάντων που ήταν και η αρχική συμφωνία. Οπότε επειδή ένιωσε ότι τον εκμεταλλεύτηκαν, έχασε λεφτά ενώ θα μπορούσε να το είχε πάρει για τόσα, είχε κρατήσει ένα αντικλείδι για το αμάξι, οπότε ήταν σε φάση θα το πάρω πίσω. Ας το διάλογο. Το πήρε. Τα αδέρφια εννοείται ότι τον είχαν ακούσει και άρχισαν να τον ακολουθούν με άλλο αυτοκίνητο. Αυτός εννοείται δεν έχει καταλάβει τίποτα μέχρι στιγμής, όλα μια χαρά. Έτσι λοιπόν στη διάρκεια της διαδρομής σταμάτησε εννοείται για να βάλει βενζίνη στο αμάξι και τότε ήταν η στιγμή που τα 2 αδέρφια ουσιαστικά επιχείρησαν να τον πιάσουν. Ο Δημήτρης μέτωπο το αντιλήφθηκε αυτό, απευθείας ξεκίνησε να τους πυροβολεί με αποτέλεσμα να τους τραυματίσει για αρχή και οι δυο τους προσπαθώντας να σωθούν μπήκανε μέσα στο βενζινάδικο και ο Δημήτρης τους ακολούθησε χαρίζοντάς τους τη χαριστική βολή για τον καθένα. Ταυτόχρονα και η συγκεκριμένη δολοφονία ήταν και αυτή η οποία οδήγησε και στη σύλληψή του και οι αστυνομικοί που ερεύνησαν την υπόθεση εκτίμησαν πως ό,τι έγινε για το αυτοκίνητο και θεώρησαν τέλος πάντων με κάποιον τρόπο ότι εμπλέκεται ο προηγούμενος ιδιοκτήτης, αφού μόνο αυτός θα μπορούσε να είχε τα κλειδιά. Αλλά τώρα τρέχα γύρευε. Ξαναπερνάει λοιπόν ο καιρός, πολύ καιρός περνάει και ο Δημήτρης κυκλοφορεί ακόμα ελεύθερος. Φτάνουμε στον Μάιο του 1996, όπου ο Δημήτρης επιτέθηκε στον Σεραφείμ Αγιαννίδη, γιατί του είχε χαλάσει ένα προξενιό με μια κοπέλα που του άρεσε, κάτι τέτοιο, οπότε θεώρησε λίγο ότι το έκανε χαλάστρα ο Σεραφείμ. Οπότε ο Δημήτρης πήγε στο σπίτι του Σεραφείμ, φορώντας μια κουκούλα, ωστόσο η μητέρα του Σεραφείμ τον είδε από το ματάκι και ειδοποίησε την αστυνομία. Ο Βακρινός κρύφτηκε πίσω από ένα σημείο και περίμενε την εμφάνιση του Σεραφείμ. Όταν έφτασε, τον τραυμάτισε. Και μάλιστα όταν έφτασαν και οι αστυνομικοί δεν δίστασε ο Δημήτρης να επιτεθεί και σε αυτούς αλλά και στον πατέρα του Σεραφείμ. Τώρα εδώ δείτε, λοιπόν πάλι εδώ γενικά είναι ωραία υπόθεση. Πραγματικά δεν μπορείτε να φανταστείτε, διάβασα πολλά site και ίσως και εκεί πέρα γι' αυτό να το έχασα. Αλλού γράφανε ότι ο Σεραφείμ τραυματίστηκε, αλλού γράφανε ότι δολοφονήθηκε. Ότι δηλαδή κατάφερε ο Δημήτρης να το σκοτώσει. Αλλά ναι, αν ξέρετε κάτι παραπάνω, εννοείται με χαρά να μου το γράψετε. Τέλος πάντων, τον Απρίλιο του 1997, ο Δημήτρης συνελήφθη και ομολόγησε πως είχε σκοτώσει 5 ανθρώπους. Ενώ παράλληλα είχε αποπειραθεί να δολοφονήσει άλλους 7. Και είχε διαπράξει και 5 ληστείες. Ταυτόχρονα κιόλας να πω, νομίζω ότι είχε αφήσει. Αυτό δεν το έβαλα σαν πληροφορία, αλλά θα το πω λίγο όπως το ψιλοθυμάμαι. Ταυτόχρονα μέσα σε όλα αυτά, στις ληστείες, στις δολοφονίες, στις απόπειρες και όλα αυτά, που λογικά μέσα στις απόπειρες αυτό θα είναι, αυτό που θα πω τώρα δηλαδή, είναι ότι νομίζω είχε αφήσει 2 ανθρώπους ανάπηρους που τους επιτέθηκε. Τώρα τι συγκεκριμένα θα σας γελάσω, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι αν είχε να κάνει με τα μάτια. Αν έχασε ο ένας το ένα του μάτι, λίγο τώρα δεν θυμάμαι, οπότε μην πω κάτι που δεν ισχύει. Πάντως είχε συμβεί και αυτό, κρατήστε το, ότι δηλαδή επιτέθηκε σε ανθρώπους, τους οποίους τους άφησε ανάπηρους. Και μέσα σε όλα αυτά τα καλά, τα πολλά, σε πολλά εισαγωγικά εννοείται έτσι, στις ληστείες της δολοφονίας, στις απόπειρες, είχε φτιάξει και μια λίστα με ανθρώπους όπου ήθελε να δολοφονήσει. Και πάλι καλά δεν πρόλαβε γιατί προφυλακίστηκε. Προφυλακίστηκε στις φυλακές του Κορυδαλού μέχρι να ξεκινήσει και η δίκη του. Ωστόσο όμως στις 12 Μαΐου οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι βρήκανε τον Δημήτρη κρεμασμένο με τα κορδόνια των παπουτσιών σε μια σωλήνωση στα λουτρά της φυλακής. Οπότε ουσιαστικά δεν καταδικάστηκε για κάτι, δεν πρόλαβε.
δεν το επέτρεψε να συμβεί. Στον Πειραιά, στα νεκροταφεία της Ανάστασης, με δυσκολία γίνεται η ταφή του. Αρχικά οι ιερείς αρνήθηκαν λόγω αυτοκτονίας και μόνο πολύ λίγοι συγγενείς περιβρισκόντουσαν εκεί. Η σύζυγός του δεν αντάλλαξε ούτε λέξη με την οικογένειά του. Και κάπως έτσι τελειώνει αυτή η ιστορία. Δεν ξέρω πώς να εκφραστώ. Γιατί ας πούμε από τη μία καταλάβαινα ότι μπορεί να ήταν ένας... Από ό,τι είδαμε δηλαδή και από το ιστορικό του σαν παιδί, ήταν ένα παιδί πολύ νοσταλγικό, πολύ κλειστό, πολύ αντικοινωνικό, πολύ ευάλωτο. Χωρίς βέβαια αυτό να δικαιολογεί τις μετέπειτα πράξεις του. Σίγουρα όμως το παιδικό του ιστορικό και η αντιμετώπιση από τους γονείς, από τον πατέρα του, αιτιολογεί κάποιες καταστάσεις. Είχε εννοείται σίγουρα ψυχολογικά θέματα, γιατί εντάξει, με οτιδήποτε ένιωθε ότι τον προσβάλλουν, τον υποτιμούν, η αντίδρασή του και όλα τα συναισθήματα που δεν μπορούσε να διαχειριστεί, απλά ήταν σε φάση θα σε σκοτώσω και κυριολεκτούσε. Δεν ξέρω, γράψτε μου και εσείς τη γνώμη σας, τι πιστεύετε για αυτή την υπόθεση. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Εγώ παρόλα αυτά στη διάρκεια το βρήκα πάρα πολύ καλά. Περνάω πάρα πολύ όμορφα εγώ τώρα εδώ. Αυτά strangers, θέλω να προσέχετε. Εννοείται ότι δεν έχω πει σωστά ή έχω παραλείψει κάτι σημαντικό από την ιστορία ή κάποια λεπτομέρεια, κάτι τέλος πάντων το οποίο θα θέλετε να ακούσετε που μπορεί να μην το είπα, μπορείτε να το γράψετε κάτω στα σχόλια, με όμορφο τρόπο φυσικά εννοείται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αφιερώσατε χρόνο για να δείτε το βιντεάκι μου. Σας ευχαριστώ για... Τώρα θα μου πείτε γιατί, θα σας πω. Σας ευχαριστώ που έχετε πατήσει εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι. Ξέρω ότι δεν είμαι τυπικός και δεν ανεβάζω τακτικά βίντεο, αλλά χαίρομαι όταν το ανεβάζω που το βλέπετε, το υποστηρίζετε. Και παρόλο που κάνω καιρό να ανεβάσω, συνεχίζετε να είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Μακάρι και θέλω να πιστέψω ότι κάποια στιγμή θα είναι και πιο μόνιμο το αποτέλεσμα στο να ανεβάζω βιντεάκι, γιατί και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσουν αυτές οι υποθέσεις, μου αρέσουν έτσι τα πιο εγκληματολογικά θέματα να τα κάνω βίντεο. Εννοείται γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να σχολιάσουμε κάποια άλλη υπόθεση που θα θέλετε να δείτε και δεν την έχετε δει. Μπορείτε να μου τη γράψετε, να την ψάξω, να δω και τα σχετικά. Και μέχρι τότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο, που δεν ξέρω πότε θα είναι, διευκρινίζω. Παράλληλα δουλεύω κιόλας, συγγνώμη, δυσκολεύομαι. Αλλά εντάξει, το βρίσκω. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέα σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Goodbye, strangers.